φύση έχει καθοριστικό ρόλο στη βιολογική, ψυχική και πνευματική ανάπτυξη του ανθρώπου. Το δίκτυο Natura 2000 είναι ένα δίκτυο προστατευόμενων περιοχών που εκτείνεται σε ολόκληρη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ως στόχο έχει την προστασία και διατήρηση των πιο πολύτιμων και των πλέον απειλούμενων ειδών και ενδιαιτημάτων της φύσης σε ικανοποιητικό βαθμό. Γιατί μια περιοχή έχει ονομαστεί περιοχή Natura? Γιατί σε πανευρωπαϊκή κλίμακα έχει τις ιδιαιτερότητές της. Τι είναι αυτές οι ιδιαιτερότητες? Είναι χαρακτηριστικοί οικότοποι που είναι σπάνιοι σε ολόκληρη την Ευρωπαϊκή Ένωση και είναι και χαρακτηριστικά είδη. Δηλαδή έχει ορισμένα είδη που έχουν καθίσει κάποιοι ειδικοί επιστήμονες, έχουν βρει ότι αυτά είναι σημαντικά και πρέπει να τα διατηρήσουμε, είτε γιατί κινδυνεύουν, είτε γιατί είναι σπάνια σε σύνολο Ευρώπης, και επίσης είναι και κάποιοι οικότοποι που πάλι είναι μοναδικοί. Η περιοχή Natura είναι μια περιοχή με ιδιαίτερα χαρακτηριστικά σε ό,τι αφορά τη χλωρίδα, την πανίδα και σε ό,τι αφορά την βιοποικιλότητα γενικότερα, αλλά και την οικονομία της φύσης και των ανθρώπων. Είναι ένα μέρος που έχει κάποιες αρετές, και η φύση, και τα μνημεία, και οι άνθρωποι, τα οποία αξίζει τον κόπο να παραμείνουν έτσι. Αν δεν μπορούμε να τα βελτιώσουμε, τουλάχιστον να τα αφήσουμε όπως είναι. Πρόκειται για ένα από τα πιο φιλόδοξα ευρωπαϊκά προγράμματα και αποτελείται από δύο κατηγορίες περιοχών. Τις ζώνες ειδικής προστασίας για την ορνηθοπανίδα, που αφορούν στη διατήρηση των άγριων πτηνών, και τις ειδικές ζώνες διατήρησης, που αφορούν στην προστασία συγκεκριμένων τύπων οικοτόπων, καθώς και ειδών της άγριας πανίδας και χλωρίδας. Η Ελλάδα έχει χαρακτηρίσει σήμερα 202 περιοχές ως ζώνες ειδικής προστασίας και 241 ως ειδικές ζώνες διατήρησης. Είναι ένα πανευρωπαϊκό δίκτυο προστατευόμενων περιοχών, το οποίο έχει ως στόχο να προστατεύσει τις περιοχές, είτε πρόκειται για πουλιά, είτε για ζώα της άγριας πανίδας, είτε της αυτοφυούς χλωρίδας, είτε οικοτόπους προτεραιότητας. Εφαρμόζεται σε όλα τα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης και τα 28. Συνολικά έχουν ενταχθεί πολλές περιοχές σε όλη την Ευρώπη. Στην Ελλάδα έχουμε 419 περιοχές ενταγμένες στο δίκτυο Natura 2000. Στην Κρήτη έχουμε 53 περιοχές. Από τις 53 αυτές περιοχές, 27 αποτελούν ειδικές ζώνες διατήρησης, 25 είναι ζώνες ειδικής προστασίας, ενώ μία περιοχή είναι χαρακτηρισμένη ταυτόχρονα και ως ειδική ζώνη διατήρησης και ως ζώνη ειδικής προστασίας, και είναι αυτή που αφορά την Ισοντία. Οι 53 αυτές περιοχές του δικτύου καταλαμβάνουν περίπου το 30% της συνολικής έκτασης της Κρήτης. Για ποιο λόγο όμως το δίκτυο Natura 2000 καταλαμβάνει τόσο μεγάλη έκταση στο νησί? Δεν είναι περίεργο που το 1 τρίτο περίπου της Κρήτης έχει ενταχθεί στις περιοχές Natura. Η Κρήτη έχει ιδιαιτερότητες, έχει πλούτο σε πολλές ομάδες ζωικές. Το 50% είναι μόνο στην Κρήτη. Στα φυτά υπάρχει ένας τεράστιος πλούτος και έχουμε πάρα πολλά φυτά που επίσης βρίσκονται μόνο σε κάποιο βουνό, σε κάποια κοιλάδα, σε κάποια φαράγγια. Οι περιοχές Natura 2000 στην Κρήτη είναι η ψυχή της Κρήτης. Είναι οι εξαιρετικές αυτές περιοχές που συγκεντρώνουν μία σειρά από ιδιαιτερότητες που αντανακλούν και στο φυσικό περιβάλλον αλλά και στον πολιτισμό του νησιού. Ο άνθρωπος, συμβιώνοντας σε όλη του τη ζωή στο δεδομένο φυσικό περιβάλλον, παραγνωρίζει ή και ξεχνά κάποιες φορές τη σημασία της φύσης στην καθημερινότητά του. Πολλές φορές μάλιστα θεωρεί υπερβολικές και αντιαναπτυξιακές τις προσπάθειες προστασίας και διατήρησης περιοχών και ειδών. Οι κάτοικοι της Υπέθρου αντιλαμβάνονται τις περιοχές Natura ως περιοχές που απαγορεύεται να γίνει κάτι. Οι κάτοικοι των πόλεων αντιλαμβάνονται τις περιοχές Natura ως περιοχές που περικλίνουν κάτι το ωραίο. Οι περιοχές Natura δεν είναι ούτε απαγορεύεται ούτε αποκλειστικά αυτό που αντιλαμβάνεται ο άνθρωπος το ωραίο. Είναι περιοχές που για κάποιους λόγους, είτε γιατί ήταν απομονωμένες, είτε γιατί έχουν ιδιαίτερες συνθήκες,
κρατάνε αυτό το μοναδικό χαρακτηριστικό που έχει ό,τι λέμε πλούτος της Ελλάδας. Η Ευρωπαϊκή Ένωση, προσπαθώντας να ανατρέψει την αρνητική εικόνα που έχουν οι πολίτες για τις προστατευόμενες περιοχές, χρηματοδοτεί προγράμματα ενημέρωσης και ευαισθητοποίησης σε όλα τα κράτη-μέλη. Το σχετικό πρόγραμμα Life Natura 2000 Value Crete, που υλοποιείται στην Κρήτη, στοχεύει στην ανάδειξη των οικολογικών υπηρεσιών, των κοινωνικών ωφελιών και της οικονομικής αξίας των υπηρεσιών των οικοσυστημάτων στις 53 περιοχές που εντάχθηκαν στο Ευρωπαϊκό Δίκτυο Natura 2000 του νησιού. Στόχος του προγράμματος είναι να παραμείνουν αυτές οι περιοχές όχι για απομόνωση και για να μην γίνεται απολύτως τίποτα. Αξιοποιούνται οι περιοχές του δικτύου Natura 2000, γίνονται διάφορες δράσεις στις περιοχές αυτές και στόχος είναι συνεργασία της φύσης και του ανθρώπου, όχι απομόνωση του ενός και του άλλου. Άρα λοιπόν στις περιοχές αυτές επιτρέπονται να γίνονται πράγματα σίγουρα, απλώς γίνονται με τρόπο ώστε να προστατεύεται το αντικείμενο το οποίο θέλουμε να προστατεύσουμε. Εντός αυτών των περιοχών Natura, τμήμα αυτών είναι σήμερα τα καταφύγια άγριας ζωής. Θεσμοθετημένες, οριοθετημένες περιοχές, προστασίας ειδών κυρίως, στις οποίες απαγορεύεται το κυνήγι. Πέρα των περιοχών αυτών υπάρχουν εκτάσεις στις οποίες προσωρινά η δασική υπηρεσία και για συγκεκριμένο σκοπό και χρονικό διάστημα μπορεί να απαγορέψει το κυνήγι, όπως είναι μετά από μια πυρκαγιά. Πέραν τούτων, το κυνήγι ασκείται κανονικά και πάντα από νόμιμα αδειοδοτημένους κυνηγούς, οι οποίοι ελέγχονται πάλι από τη δασική υπηρεσία. Αυτή τη στιγμή και με την κρίση που υπάρχει στην Ελλάδα, ο μοναδικός σύμμαχος που έχει ο κάθε απλός άνθρωπος είναι η φύση. Απλώς οι περιοχές Natura είναι οι πιο ιδιαίτερες περιοχές που έχουμε, είναι δεξαμενές γενετικού υλικού, είναι οι περιοχές που είναι οι καλύτερες που υπάρχουν αυτή τη στιγμή και αν τις διαχειριστούμε σωστά, ουσιαστικά εξασφαλίζουμε το δικό μας μέλλον. Η βιοποικιλότητα, ως συστατικό στοιχείο των λειτουργιών των οικοσυστημάτων και των προστατευόμενων περιοχών ειδικότερα, παίζει πρωταρχικό ρόλο στην ικανότητά τους να παρέχουν υπηρεσίες και ωφέλη που στηρίζουν τις ανθρώπινες κοινωνίες και δραστηριότητες. Οι υπηρεσίες αυτές χωρίζονται σε 4 βασικές κατηγορίες. Τις υπηρεσίες παροχής, δηλαδή τα προϊόντα που αποκτώνται από τα οικοσυστήματα όπως η τροφή, οι πρώτες ύλες και οι φαρμακευτικές ουσίες. Τις ρυθμιστικές υπηρεσίες, δηλαδή τα ωφέλη από τις οικοσυστημικές λειτουργίες όπως η επίδραση στην ποιότητα του αέρα, η ρύθμιση του κλίματος, η προστασία κατά τη διάρκεια ακραίων καιρικών φαινομένων, η επικονίαση, η αποτροπή διάβρωσης του εδάφους, η διατήρηση του κύκλου θρεπτικών στοιχείων και της γονιμότητας του εδάφους. Τις πολιτιστικές υπηρεσίες, δηλαδή η αισθητική απόλαυση, οι ευκαιρίες για αναψυχή και τουρισμό, η καλλιτεχνική έμπνευση, η πνευματική ευημερία και η εκπαίδευση. Και τις θεμελιώδες υπηρεσίες, οι οποίες είναι απαραίτητες για τη λειτουργία όλων των άλλων υπηρεσιών, όπως η διατήρηση του κύκλου ζωής, ο κύκλος του νερού, η παροχή ενδιαιτήματος, η παραγωγή οξυγόνου και η εδαφογένεση. Όταν συζητάμε για βιοποικιλότητα, πολλοί από εμάς καταλαβαίνουν ότι μιλάμε για πόσα φυτά ή ζώα έχει μια περιοχή. Όμως είναι κάτι πολύ περισσότερο από αυτό. Είναι το εργαλείο με το οποίο η ζωή ανταποκρίνεται στις διαρκείς αλλαγές που συμβαίνουν στον πλανήτη. Η Κρήτη, λόγω της ιστορίας της γεωλογικής ιστορίας που είναι πάρα πολύ τεραγμένη, τη θέση της μεταξύ 3 υπήρων, της πολύχρονης παρουσίας του ανθρώπου στο νησί, έχει διαμορφώσει μια πολύ ιδιαίτερη βιοποικιλότητα. Μεσογειακά κρητικά δάση προσφέρουν την προστασία των εδαφών, του αέρα και κυρίως επίσης η δασική αναψυχή στον κόσμο στο ύπαιθρο. Είναι και ένα σημαντικό κεφάλαιο. Κεφάλαιο αναπτυξιακό για την περιοχή, γιατί μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτή την ποιότητα ζωής που μπορεί να προσφέρει μια περιοχή Natura για να αναπτύξουμε διάφορες δράσεις που λείπουν από τη σημερινή καθημερινότητα του ανθρώπου. Οι άνθρωποι που είναι δηλαδή εγκλωβισμένοι μέσα στις πόλεις, στο μέλλον αναγκαστικά θα ψάχνουν τέτοιες διεξόδους σε περιβάλλοντα τα οποία είναι όσο το δυνατόν πιο ατόφια, πιο υγιή και πιο φυσικά, όπως είναι οι περιοχές Natura, για να ανακαλύψουν αυτές τις χαμένες συνδέσεις του ανθρώπου με τη φύση.
Τα φυσικά οικοσυστήματα της Κρήτης παρέχουν πλήθος ωφελιών που προωθούν την οικονομική ανάπτυξη, προσφέρουν νέες ευκαιρίες για επενδύσεις και απασχόληση και βελτιώνουν το βιωτικό επίπεδο και την ποιότητα ζωής στην Κρήτη. Αναδεικνύοντας λοιπόν τις διάφορες πολύτιμες υπηρεσίες των οικοσυστημάτων που παρέχονται από την Άγρια Πανίδα και Χλωρίδα, το έργο Life Natura 2000 Value Crete στοχεύει στην ανάδειξη του καθοριστικού ρόλου που παίζουν τα οικοσυστήματα των προστατευόμενων περιοχών του δικτύου Natura 2000 στη διασφάλιση και τη βελτίωση της ποιότητας ζωής στην Κρήτη. Το νησί μας έχει σφυριλατηθεί από το νερό. Έχει δημιουργήσει πολλές αυλακώσεις τόσο στο εξωτερικό, στην επιφάνεια του νησιού, όσο και στο εσωτερικό του. Το νερό αυτό που κατεισδύει αφενός μεν αποθεί το θαλασσινό νερό και δεν επιτρέπει την είσοδό του ώστε να έχουμε και εμείς γλυκό νεράκι. Το νερό που απορρέει, παρασύροντας όλα τα θρεπτικά στοιχεία από το εκτεταμένο υδρογραφικό δίκτυο της Κρήτης, παρασύροντας όμως και ειζήματα, τα αποθέτει στις εκβολές που υπάρχουν διάσπαρτες στο νησί και δημιουργούν υγρότοπους, οικοσυστήματα τεράστιας οικολογικής αξίας, γιατί διατηρούν σε μικρές απομονωμένες περιοχές πληθώρα υδρόβιων οργανισμών, ενώ παράλληλα είναι και τόποι που ζουν αρκετά ενδυμικά είδη και αποτελούν θέσεις για ξεκούραση εκατομμυρίων μεταναστευτικών πουλιών που περνάνε από το νησί. Πάνω από το 50% του συνολικού πληθυσμού εξαρτάται άμεσα από τη θάλασσα, είτε για λόγους εμπορικούς, είτε για λόγους μετακίνησης, αναψυχής ενδεχομένως. Ο τουρισμός, για παράδειγμα, είναι ένα βασικό κομμάτι που εξαρτάται άμεσα από το παράκτιο περιβάλλον και θαλάσσιο περιβάλλον. Έτσι λοιπόν ξέρουμε ότι το θαλάσσιο περιβάλλον παίζει πολύ σημαντικό ρόλο, όχι μόνο από οικολογικής απόψεως, αλλά και από οικονομικής. Οι εναλλακτικές μορφές τουρισμού έχουν να κάνουν και με τη φύση και με το περιβάλλον και με τις κοινωνίες και με τις δραστηριότητες των ανθρώπων και με τον πολιτισμό των ανθρώπων. Όλα αυτά σε μια μορφή ήπια, ικανή να ανανεώνει αυτό που δίνει χωρίς να το καταστρέφει, χωρίς να το ευτελίζει ή να το εξευτελίζει σε ορισμένες περιπτώσεις, είναι καθοριστικό για να μπορούμε να πούμε ότι υπάρχει και η περιοχή Natura και οι δραστηριότητες σε αυτή την περιοχή. Η ανάπτυξη αυτών των ήπιων μορφών δραστηριοτήτων επιβάλλεται και νομίζω ότι αυτές οι δραστηριότητες όχι μόνο συμβάλλουν στη διατήρηση, αλλά βοηθούν και στο να αναπτυχθεί και να αναδειχθεί μια περιοχή που θεωρείται περιοχή Natura. Παρόλο που δεν είναι άμεσα αντιληπτό, τα φυσικά οικοσυστήματα, το φυσικό περιβάλλον δηλαδή, προσφέρει μια σειρά υπηρεσιών, πολύ σημαντικών υπηρεσιών στον αγροτικό τομέα, στην πρωτογενή παραγωγή δηλαδή και κατ' επέκταση και στην οικονομία ενός τόπου. Τα αγροτικά οικοσυστήματα, ο αγρός, τα χωράφια, οι καλλιέργειες, δεν αποτελούν παρά μια προέκταση των φυσικών οικοσυστημάτων, στα οποία ωστόσο εμείς παρεμβαίνουμε. Οι διάφορες λειτουργίες που τελούνται μέσα στον αγρό, όπως είναι παραδείγματος χάρη η γονιμοποίηση των φυτών, η ανακύκλωση των θρεπτικών ουσιών στο έδαφος, η διαχείριση των εχθρών και των ασθενειών επηρεάζονται από το φυσικό περιβάλλον έξω από τον αγρό. Έτσι, η φύση κατά κάποιον τρόπο αποτελεί η πηγή μέσα από την οποία ο αγρός, το χωράφι, ο αγροτικός τομέας αντλεί ωφέλιμες για αυτόν λειτουργίες. Αυτό που καταλαβαίνει πολύ πιο εύκολα κάποιος είναι όταν του πεις τι παράγει μια περιοχή και τι είναι αυτό που σου δίνει. Γι' αυτό και εμείς στο πρόγραμμα επικεντρωθήκαμε πάρα πολύ στην πρωτογενή παραγωγή. Δηλαδή να πούμε ότι πάνω από τα μισά προϊόντα, τα γαλακτοκομικά, βγαίνουν στις περιοχές Natura. Ή ότι ο τουρισμός είναι κατά 80% στις παράκτιες περιοχές. Αυτό που μας ενδιαφέρει εμάς πολύ περισσότερο δεν είναι τόσο η οικονομική αξία, αλλά γενικά η αξία. Δεν είναι δηλαδή τα λεφτά που θα βγάλουμε από τα οικοσυστήματα, είναι τα λεφτά που κερδίζουμε προστατεύοντας τα οικοσυστήματα. Η προστασία και η διατήρηση των φυσικών οικοσυστημάτων αυξάνει το εύρος των ωφελιών που μπορεί να αποκομίσει η τοπική κοινωνία της Κρήτης στο μέλλον. Καταρχήν η Κρήτη είναι ο τόπος των αρπακτικών. Είναι το καλύτερο μέρος που έχει τέτοια πυκνότητα πληθυσμών, το καλύτερο σε ολόκληρη την Ελλάδα. Τώρα, αν το πάρουμε τους γήπες και να το συνδέσουμε και με τις οικοσυστημικές υπηρεσίες,
Οι γήπες είναι οι σκουπιδιάριδες που έχει το νησί. Δηλαδή από ένα είδος που κανείς δεν δίνει καμία σημασία και μέχρι στιγμής το θεωρούμε ότι είναι ωραίο να το βλέπουμε και ότι έχει κάποια αξία οικοτουριστική, έχει και τεράστια οικοσυστημική αξία με την υπηρεσία που μας παρέχει. Ένας από τους λόγους που γνωρίζουν οι περισσότεροι ένταξη σε αυτών των περιοχών στο δίκτυο είναι η χελώνα καρέτα-καρέτα. Ένας άλλος βασικός λόγος είναι τα λιβάδια Ποσειδονίας. Τα λιβάδια Ποσειδονίας λοιπόν αποτελούν ένα πολύ σημαντικό οικοσύστημα πάνω στο οποίο αναπτύσσονται πάρα πολλοί άλλοι οργανισμοί. Έχουν γίνει μελέτες τα τελευταία χρόνια οι οποίες αποδεικνύουν ότι η μείωση της έκτασης των λιβαδιών Ποσειδονιών έχει αποφέρει τεράστιες οικονομικές απώλειες στη Μεσόγειο. Πράγμα που σημαίνει ότι είναι πολύ σημαντικά αυτά τα οικοσυστήματα, μιας και τα κύρια αλλιευτικά προϊόντα εξαρτώνται άμεσα από αυτά τα λιβάδια. Όταν το φυσικό οικοσύστημα, το οποίο περιβάλλει ή διεισδύει μέσα σε αγροτικές περιοχές, χαρακτηρίζεται από μια καλή ισορροπία, υψηλή βιοποικιλότητα, μια πιο φυσική κατάσταση, ας το πούμε έτσι, τότε και οι υπηρεσίες που προσφέρουν στον αγροτικό τομέα είναι ακόμα καλύτερες. Θα πρέπει μια διαφορετική ματιά να ρίξουμε σε όλο αυτό το υδρογραφικό δίκτυο, ιδιαίτερα των παιδινών περιοχών, για να μην αλλοιωθούν και καταστραφούν και αυτά. Εάν αυτά δεν κατεβάζουν στη θάλασσα ειζήματα και θρεπτικά συστατικά, σημαίνει ότι δεν θα έχουμε τους υγρότοπους στις παραλίες μας, σημαίνει ότι οι παραλίες μας δεν θα μένουν για πολύ καιρό εκεί, δηλαδή θα διαβρώνονται στο πέρασμα του χρόνου. Αυτές οι απώλειες βεβαίως δεν τις αντιλαμβανόμαστε γιατί γίνονται σε βάθος δεκαετιών, όμως θα είναι σαφώς αντιληπτές από τις επόμενες γενιές, οι οποίες δεν θα απολαμβάνουν αυτά που απολαμβάνουμε εμείς σήμερα. Στην Κρήτη υπάρχουν δύο γεωπάρκα, τα οποία είναι αναγνωρισμένα πρόσφατα από την UNESCO, που περιλαμβάνουν σαν συστατικό του στοιχείο τις περιοχές Natura. Είναι, θα μπορούσαμε να πούμε, οι πυρήνες του ιδιαίτερου φυσικού περιβάλλοντος σε αυτές τις περιοχές. Χρησιμοποιούν αυτό το ιδιαίτερο στοιχείο του φυσικού περιβάλλοντος ή του γεωλογικού περιβάλλοντος, τις ιδιαιτερότητες αυτές και την αξία, για να μπορέσουν να συμβάλλουν στη βιώσιμη τοπική ανάπτυξη. Δεν είναι μόνο αποστηρωμένα, αυστηρά προστατευμένα περιβάλλοντα, αλλά είναι περιβάλλοντα που μπορούν να λειτουργήσουν σαν ένας σημαντικός οικονομικός πόρος για τις περιοχές. Αναπτύσσουν δράσεις βιώσιμης ανάπτυξης που βασίζονται κυρίως στον γεωτουρισμό, στον οικοτουρισμό και στον εναλλακτικό τουρισμό, προωθώντας παράλληλα τα τοπικά προϊόντα και την τοπική παραγωγή. Δημιουργεί και αντίστοιχες υποδομές. Υποδομές δηλαδή που θα βοηθήσουν τον επισκέπτη να περιηγηθεί στο χώρο και να ανακαλύψει αυτό το πλούτο που κρύβεται μέσα σε αυτές τις περιοχές. Μπορεί να βοηθήσει στη βιώσιμη τοπική ανάπτυξη, ταυτόχρονα διατηρώντας και προστατεύοντας το φυσικό περιβάλλον. Με τέτοιες δραστηριότητες και με τέτοιες λογικές μπορούμε να καταστήσουμε τις περιοχές Natura από προστατευόμενες σε προστάτες του ανθρώπου. Δεν είναι όμως μόνο τα οικονομικά ωφέλη που προσφέρουν τα φυσικά οικοσυστήματα στον άνθρωπο. Πολιτισμός, παιδεία, πνευματική παράδοση και δημιουργία έχουν άμεση σχέση με τον χώρο που μας περιβάλλει. Σήμερα απελευθερώσαμε εδώ στην Αξό 5 όρνια, τοπική ονομασία Σκάρες, τα οποία είχαμε περιθάλψει από 1 χρόνο έως κάτι μήνες. Πυροβολημένα πια δεν παίρνουμε και αυτό είναι σημαντικό, δείχνει ότι υπάρχει πια μια συνειδητοποίηση από τους ανθρώπους εδώ, οι οποίοι φέρουν όπλα, ότι αυτό το ζώο αξίζει να ζει και δεν πρέπει να το πειράζουμε. Αυτό είναι μια νίκη, ας πούμε, όλων των προσπαθειών που έχουν γίνει τα τελευταία 20 χρόνια εδώ στην Κρήτη, ώστε να ενημερωθεί ο κόσμος πάνω σε αυτά τα θέματα. Αυτό που μας ενδιαφέρει εμάς και κάνουμε αυτές τις εκδηλώσεις και τις απελευθερώσεις παρουσία κοινού είναι ακριβώς αυτό. Να δουν οι άνθρωποι από κοντά αυτά τα πλάσματα, να δουν ότι γίνεται μια μεγάλη προσπάθεια για να μπορέσουν να επιβιώσουν από εμάς, από τους συνεργάτες μας, από τους εθελοντές στην Κρήτη, και έτσι να αντιληφθούν την αξία τους πιο ουσιαστικά και πιο βιωματικά. Τα όρνια συνήθως κάνουν κύκλους πάνω από τον αέρα για να βρουν καλό κλίμα αέρα ή για να φάνε κανένα ζώο που έχει πεθάνει και γύρω-γύρω που πάνε. Αυτά τρώνε μόνο ψοφίμια, τα οποία είναι ωφέλιμα γιατί καθαρίζουν την ατμόσφαιρα, καθαρίζουν το μέρος
και δεν βρωμάνε. Και ύστερα είναι ζώα τα οποία στον αγρότη δεν κάνουν ζημιά. Η συνεχής κατοίκηση της Κρήτης από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα στηρίχθηκε στις παροχές των οικοσυστημάτων της, διαμορφώνοντας την τοπική πολιτιστική παράδοση, με αποτέλεσμα σήμερα να μιλάμε για ενιαίο φυσικό και πολιτισμικό περιβάλλον στο νησί. Η μακραίωνη σχέση της θρησκευτικής και πολιτισμικής παράδοσης του νησιού με το φυσικό περιβάλλον είναι εμφανής μέσα από τους λατρευτικούς χώρους που χρησιμοποιεί ο άνθρωπος ανά τους αιώνες. Μινωικά ιερά κορυφής, ιερά σπήλαια, υπαίθριοι αρχαιοελληνικοί λατρευτικοί χώροι και χριστιανικά εξοκλήσια αντικαθιστούν το ένα το άλλο μέσα στα ίδια τοπία, σε ιδιαίτερης φυσικής ομορφιάς απομονωμένες περιοχές όπως η κορυφή του Κόφινα. 50 αιώνες ο βωμός που υπήρχε στο μινωικό ιερό, ο βωμός Τράπεζα Προσφορών, είχε μεταφερθεί στο ναό του Τιμίου Σταυρού χωρίς να τη σκεπάσει 5.000 χρόνια ποτέ η γη. Διατηρούνται ακόμα κάποια ήθη και έθιμα, όχι ως βολκλωρικά θεάματα, αλλά ως καθημερινή βιωματική πράξη. Έχουμε πολλούς σπηλαιώδεις ναούς και ναούς σε κορφές των βουνών. Οι ίδιες αυτές θέσεις ήταν ήδη από μινωικής εποχής ιερές. Το Ευρωπαϊκό Δίκτυο Προστατευόμενων Περιοχών με την ονομασία Natura 2000 αποτελεί το βασικό νομικό πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την προστασία της βιοποικιλότητας και αποτελεί εγγύηση για τη διατήρηση του φυσικού περιβάλλοντος. Στην Κρήτη, ο πολιτισμός, οι παραδοσιακές μορφές κτηνοτροφίας, γεωργίας και αλιείας, ο τουρισμός και η πλούσια γαστρονομική παράδοση είναι σημαντικοί τομείς απασχόλησης στις περιοχές του δικτύου Natura 2000. Τα προαναφερόμενα αποτελούν χαρακτηριστικά παραδείγματα για τον τρόπο με τον οποίο το σύνολο των υπηρεσιών των οικοσυστημάτων στηρίζουν την τοπική οικονομία και παρέχουν περαιτέρω δυνατότητες ανάπτυξης, με σημαντικά οικονομικά και όχι μόνο ωφέλη. Με την προστασία των οικοσυστημάτων δεν επιτυγχάνεται μόνο η διατήρηση της βιοποικιλότητας, αλλά δίνονται και δυνατότητες οικονομικής και πολιτισμικής ανάπτυξης του τόπου. Οι περιοχές Natura είναι περιοχές ιδιαίτερης διαχείρισης. Δεν είναι περιοχές ψυγείου. Δεν τοποθετούνται ούτε οι οργανισμοί ούτε οι οικότοποι στο ψυγείο. Προσπαθούμε να τις διαχειριστούμε όσο το δυνατόν καλύτερα για να τις χρησιμοποιήσουμε και εμείς, να τις χρησιμοποιήσουν και τα παιδιά μας και να αποδώσουν όσο το δυνατόν περισσότερο και σε εμάς και στα παιδιά μας. Τα φυσικά οικοσυστήματα όταν προστατεύονται, πέρα από λόγους διατήρησής τους, μπορούν να αποτελέσουν και μια εγγύηση για μια σταθερή, ακόμα και πιο αναβαθμισμένη αγροτική παραγωγή. Θα έρθω να δεσμευτώ έτσι ώστε να προστατεύσω και να διαχειριστώ όσο οφείλω το φυσικό περιβάλλον που έχω κληρονομήσει και καλούμε να δώσω στις επόμενες γενιές, τουλάχιστον με τον ίδιο τρόπο που το έχω πάρει σήμερα. Προστασία ενός μέρους, σε οποιαδήποτε κλίμακα, βοηθά να διατηρηθούν, όχι μόνο να διατηρηθεί το φυσικό περιβάλλον, αλλά να διατηρηθούν και τα ήθη, τα έθιμα, οι νοοτροπίες, τα μνημεία, τα κτίρια. Προσπαθούμε βέβαια να μπορέσουμε όντως να προστατεύσουμε αυτές τις περιοχές, απαγορεύοντας συγκεκριμένα πράγματα που δεν μπορούν να γίνουν, αλλά για να παραμείνει αυτό το αντικείμενο ώστε να το χαίρεται και ο άνθρωπος και οι επόμενες γενιές. Μας δίνεται δυνατότητα σε αυτές τις περιοχές να έχουμε μια διαφορετική σχέση με τη φύση, η οποία ταυτόχρονα σέβεται τις αξίες που ανέφερα πριν της βιοποικιλότητας, αλλά και την παρουσία του ανθρώπου και πώς μπορεί αρμονικά να συμβιώσει με αυτήν. Δεν πρέπει να το προστατεύουμε και να το διαχειριζόμαστε το περιβάλλον, την Κρήτη, γιατί μας έχει ανάγκη. Στην πραγματικότητα η Κρήτη υπήρχε πολύ πριν από μας και θα υπάρχει πολύ μετά από μας. Αυτό πιο πολύ που μας ενδιαφέρει σαν πρόγραμμα είναι να καταλάβουν οι άνθρωποι σε καθαρά προσωπικό και ατομικό επίπεδο τι πρέπει να κάνουν αυτοί για να βοηθήσουν την κατάσταση και για να βοηθηθούν οι ίδιοι. Αυτό που εμείς προσπαθούμε να πετύχουμε είναι το συναίσθημα να γίνει συνείδηση και η συνείδηση να γίνει πράξη.